Στο σημερινό επεισόδιο ερχόμαστε ξανά στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία που από όσο βλέπω στα σχόλια ενδιαφέρει αρκετούς από εσάς. Σήμερα θα δούμε ένα θέμα σχετικά άγνωστο για έναν όμως πολύ γνωστό αυτοκράτορα. Και μιλάμε βέβαια για τον Νέρονα που ανήλθε στο θρόνο το 54 μετά Χριστόν. Αρχικά μη σας ξενίζει ο τίτλος που αποκαλώ δηλαδή Αντίχριστο τον Νέρονα, δεν είναι δικά μου λόγια και επίσης δεν είναι clickbait τίτλος ή τέλος πάντων είναι λίγο clickbait, θα τα εξηγήσω όλα σε πολύ λίγο. Το κυριότερο θέμα που θα εξετάσουμε λοιπόν είναι πώς γίνεται την ίδια εποχή που ο Νέρονας δολοφονούσε τη μητέρα του, τον αδελφό του, τις δυο συζύγους του και που όπως έλεγαν πολλοί έκαιγε μέχρι και τη Ρώμη ολόκληρη, οι Έλληνες να τον αποκαλούν ως το μεγαλύτερο στρατηγό και να τον χαρακτηρίζουν Δία Ελευθερωτή και Νέο Απόλλωνα, με επιγραφή μάλιστα επάνω στον ίδιο τον Παρθενώνα. Αναμφίβολα μας δημιουργούνται πολλά ερωτήματα, όμως η ιστορική μελέτη ίσως μπορεί να μας βοηθήσει. Πάμε να πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά. Δεν υπάρχει νομίζω άνθρωπος που να έχει έστω λίγες γνώσεις ιστορίας και να μην έχει ακούσει ορισμένες φρικιαστικές περιγραφές για τον Νέρονα, φτάνοντας στο συμπέρασμα πως ήταν ο χειρότερος Ρωμαίος αυτοκράτορας, αν όχι μέχρι και ψυχοπαθής. Θα έχετε ακούσει κι εσείς ο πυρομανής αυτοκράτορας που έκαψε τη Ρώμη, ο σαδιστής αυτοκράτορας που έστεινε γιορτές, καίγοντας, σταυρώνοντας ή και τα δύο μαζί πολλές φορές χριστιανούς, ο διεστραμμένος που του άρεσε να φοράει προβιές ζώων και να ορμάει σεξουαλικά σε άντρες μέσα σε κλουβιά. Ας μην επεκταθώ άλλο, μας βλέπουν και μικρά παιδιά. Όλα αυτά τα έχετε ακούσει, τα έχετε διαβάσει και μάλλον έχετε καταλήξει ότι δεν ήταν στα καλά του. Ενδεχομένως έχετε δίκιο, οι καταγραφές περιγράφουν αυτό ακριβώς. Είναι όμως έτσι τα πράγματα στην πραγματικότητα? Για να το διερευνήσουμε, ώστε να δούμε τι στο καλό έπαθαν οι τότε Έλληνες και τον εγκομίαζαν, θα στραφούμε ξανά εκεί που οφείλει να στρέφεται η ιστοριογραφία με ορθολογισμό και αντικειμενικότητα, στις πηγές. Και κάπως έτσι φτάνουμε στον απόλυτο χαρακτηρισμό του Νέρονα ως Αντίχριστος, τον οποίο οφείλω και να εξηγήσω. Κάπου στο τέλος του 19ου αιώνα, ο Γάλλος φιλόσοφος Ερνέστ Ρενάν έγραψε μια επτάτομη ιστορία του χριστιανισμού, που έφτασε τελικά να σαρώσει τους αιώνες και τις υπήρους, φτάνοντας σε κάθε άκρη της γης. Και όμως, ένας ολόκληρος τόμος από τους 7 ήταν ολοκληρωτικά αφιερωμένος στον Νέρονα. Στο τέλος αυτού του τόμου, ο συγγραφέας καταλήγει ότι ο θάνατος του Νέρονα δεν σήμανε και το πέρασμά του στη λύθη. Το όνομά του έχει εντοπιστεί, ο Νέρον θα είναι ο Αντίχριστος. Βαριά κουβέντα όπως και να το κάνουμε, αυτή η ιδέα όμως δεν ήταν μια πρωτοτυπία του Ρενάν, γιατί πολύ πιο πριν, στις αρχές του 5ου αιώνα μετά Χριστόν, μια γυναίκα αριστοκρατικής καταγωγής, η Αλγασία, ρώτησε τον Ιερώνυμο που ήταν διανοούμενος και μεταφραστής της βίβλου στα λατινικά, ποιος ήταν ο άνθρωπος της ανομίας που περιέγραφε ο Απόστολος Παύλος ως Αντίχριστο στην δεύτερη προς Θεσσαλονικής επιστολή του. Ο Ιερώνυμος υπέδειξε τον Νέρονα και ξεκίνησε έτσι αυτή η ιδέα για μια υποτιθέμενη διαβολική του καταγωγή. Αυτοί οι δύο ακραίοι και ιστορικά όπως και να το κάνουμε αδόκιμοι ισχυρισμοί αφορούν το ίδιο πρόσωπο, τον Νέρονα. Τον ίδιο όμως για τον οποίο στην ανατολική πλευρά του Παρθενώνα υπήρχε επιγραφή που τον χαιρέτιζε ως το μεγαλύτερο στρατηγό και ιό του θεοποιημένου Κλάβδιου. Επίσης στη Βιωτία κατασκευάστηκε ένα μνημείο για να τιμήσει την περιοδεία του κάπου μεταξύ 66 και 68 μετά Χριστόν. Στην αφιερωματική επιγραφή ο Νέρονας χαρακτηρίζεται από τους Έλληνες ως Δίας Ελευθερωτής και Νέος Απόλλων, ένας αυτοκράτορας που βοήθησε την Ελλάδα όσο κανείς άλλος. Βλέποντας μόνο αυτά τα στοιχεία θα μπορούσε κανείς να σκεφτεί είτε ότι οι Ρωμαίοι υπήρξαν τρομερά άδικοι με τον Νέρονα, είτε ότι οι Έλληνες με κάποιο τρόπο ταυτίστηκαν με αυτό το σατανικό αυτοκράτορα και τον τίμησαν στον ύψιστο βαθμό. Αν μάλιστα ξεκινήσει κανείς την κριτική του ιδεολογικά προκατηλημένος για το ένα ή το άλλο, όπως πολύ συχνά γίνεται στις μέρες μας για να τα λέμε όλα, απλώς θα καταλήξει σε μία από τις δύο οπτικές, κάνοντας φασαρία ενάντια στους υποστηρικτές της αντίθετης. Αν μελετήσουμε όμως τις πηγές κάπως βαθύτερα, βγάλουμε τις παροπίδες και φέρουμε τη λογική στο παιχνίδι, μπορούμε να καταλήξουμε σε πιο ουσιαστικά συμπεράσματα. Αρχικά ας δούμε γιατί οι Ρωμαίοι ιστορικοί ήταν τόσο αιχμηροί στην κριτική τους απέναντι στον Νέρονα. Η απάντηση σε αυτό δεν είναι και τόσο δύσκολη. Γύρω από τον Νέρονα έχουν σωθεί πηγές από 3 μόνο διαφορετικούς ιστορικούς. Τον Τάκητο που έγραψε περίπου μία γενιά μετά το θάνατο του Νέρονα, τον Σουητόνιο που έγραψε την ίδια εποχή με τον Τάκητο και τον Δίονα Κάσιο που έγραψε περίπου 3 γενιές μετά τον Νέρονα. Να θυμίσω τώρα ότι ο Τάκητος και ο Σουητόνιος ξεκίνησαν τη σταδιοδρομία τους στη διάρκεια της δυναστείας των Φλαβίων και συγκεκριμένα το διάστημα της ηγεμονίας του Τραϊανού και του Αδριανού. Αυτή η χρονική διαφορά από τα γεγονότα γύρω από τον Νέρονα τα οποία περιγράφουν τους έδωσε μεγαλύτερη ασφάλεια και κίνητρο να μπορούν να τονίζουν χωρίς σοβαρό αντίλογο τυχόν αδυναμίες της προηγούμενης δυναστείας συγκριτικά με τη σύγχρονή τους.
Αυτό φαίνεται άλλωστε και από το γεγονός ότι κανείς από τους ηγεμόνες της προηγούμενης δυναστείας δεν περιγράφεται με ιδιαίτερα θετική διάθεση στα έργα τους. Αυτό το επιχείρημα επιβεβαιώνει και το γεγονός ότι ο Δίον Κάσιος, που δεν εξαρτιόταν τόσο από την αυτοκρατορική αυλή, δεδομένου ότι είχε γίνει γνωστό στη Ρώμη ως νεαρός συγκλητικός στα χρόνια του Κόμμοδου, σε πολλά σημεία δίνει διαφορετικές περιγραφές για τον Έρωνα, συχνά πιο ήπιες, χωρίς βέβαια να σημαίνει ότι τον παρουσιάζει ως άξιο αυτοκράτορα. Επιπλέον, όπως μαρτυρεί ο ίδιος ο Σουητόνιος, οι φήμες και τα κουτσομπολιά γύρω από τον Έρωνα έφταναν ως τις μέρες του και δεδομένου ότι οι πιο πολλές κατηγορίες που έχει καταγράψει για τον Έρωνα αφορούν θέματα σχετικά με το μη πολιτικό του βίο, άρα δεν θα μπορούσε να έχει επίσημες πηγές από διοικητικά μέσα, μπορούμε ίσως να υποθέσουμε ότι οι πηγές του είναι ακριβώς αυτές οι φήμες που ο ίδιος παραδέχτηκε πως έφταναν ως τις μέρες του. Επίσης, λίγο μετά το θάνατο του Νέρονα, στα τέλη του 1ου αιώνα μετά Χριστόν, ο Εβραίος ιστορικός Ιώσιππος πληροφορούσε τους αναγνώστες του ότι κυκλοφορούν πολλές και διαφορετικές αποτιμήσεις της ηγεμονίας του Νέρονα, ορισμένες από τις οποίες ήταν εξαιρετικά εγκομιαστικές. Δυστυχώς όμως δεν έχει σωθεί καμία από αυτές, κρατάμε λοιπόν απλώς αυτή την πληροφορία στο πίσω μέρος του μυαλού μας. Άρα, για να το πούμε απλά, όλα αυτά σημαίνουν πως όσα έχουν σωθεί για τον Έρωνα δεν έχουν καμία αξία? Σε καμία περίπτωση. Έχουν τεράστια αξία, απλώς είναι πολύ πιθανόν να υπερβάλλουν κάπως όσον αφορά τα αρνητικά και να αποκρύπτουν τυχόν θετικά στοιχεία της περίοδου του Νέρονα. Πάμε να εξηγήσουμε συγκεκριμένα με ποιον τρόπο. Η μεγαλύτερη κοινή τραγωδία της εποχής του Νέρονα, χωρίς καμία αμφιβολία, ήταν η τεράστια πυρκαγιά που κατέκαψε 10 από τις 14 συνοικίες της Ρώμης το 64 μετά Χριστόν. Το αν ο ίδιος ο Νέρονας διέταξε αυτή την καταστροφή δεν μπορεί να αποδειχθεί με κανένα μέσο σήμερα. Ξέρουμε όμως με σιγουριά από ποιον ξεκίνησε αυτή η φήμη. Και ήταν ο ιστορικός Τάκητος, ο οποίος παρά την απέχθειά του για τον Έρωνα, μας λέει απλώς ότι λόγω του τεράστιου ζήλου που επέδειξε ο αυτοκράτορας για την ανοικοδόμηση της πόλης μετά την πυρκαγιά, κυκλοφόρησαν φήμες στην εποχή εκείνη ότι ήταν ο ίδιος που διέταξε τον εμπρισμό με σκοπό να ξαναφτιάξει τη Ρώμη όπως του άρεσε. Η φήμη δηλαδή για την ενοχή του Νέρονα στο συγκεκριμένο θέμα ξεκίνησε από ένα κουτσομπολιό της εποχής, βασισμένο απλά στο γεγονός ότι ο αυτοκράτορας έδειξε μεγαλύτερο ενδιαφέρον από όσο θα περίμεναν να αποκαταστήσει τις ζημιές. Πράγμα που δεν βγάζει και πολύ νόημα. Τι πραγματικά μπορεί να συνέβη όμως? Αρχικά, οι πυρκαγιές στη Ρώμη ήταν σχετικά συχνό φαινόμενο λόγω των τεχνικών και των υλικών δόμησης και της πυκνότητας των κτηρίων. Κανείς όμως στο παρελθόν δεν κατηγόρησε ποτέ κανέναν αυτοκράτορα για αυτές. Στην περίπτωση του Νέρονα όμως, η αλήθεια είναι πως η φωτιά ήταν πολύ μεγαλύτερη και διήρκησε πολύ παραπάνω, περισσότερο από μία εβδομάδα. Επίσης, η προσωπικότητα του Νέρονα ήταν τέτοια που δεν ενέπνεε τίποτα παραπάνω στους κατοίκους από τρόμο, ανασφάλεια και ταραχή. Επομένως, η πυρκαγιά θα μπορούσε να είναι μια άριστη αφορμή για τους πολιτικούς του αντιπάλους να τον κατηγορήσουν για δόλο, και μάλιστα έχοντας μια μερίδα κατοίκων που θα ήταν πολύ πιο ευάλωτοι στο να δεχθούν άκρητα αυτή την κατηγορία. Και αυτή η μερίδα κατοίκων ήταν οι χριστιανοί. Και δεν εννοώ ότι θα τη δέχονταν άκρητα επειδή ήταν χριστιανοί, μη μου ορμήξετε ακόμη στα σχόλια, αλλά επειδή ο Νέρονας, που προφανέστατα είχε γνώση αυτών των φημών, κατηγόρησε τη χριστιανική κοινότητα της εποχής ως υπαίτιους για τη φωτιά και προχώρησε σε εξαιρετικά βίαιες δημόσιες εκτελέσεις και διώξεις. Με λίγα και απλά λόγια, τι μοιάζει πιθανότερο, η απλοϊκή σκέψη που διαδόθηκε από κουτσομπολιά ότι ο Νέρονας ήταν ένας ψυχοπαθής που έκαψε την πόλη για να την ξαναφτιάξει όπως του αρέσει, ή η πυρκαγιά να προέκυψε όπως πολλές άλλες πριν και να δόθηκε έτσι αφορμή στους αντιπάλους του να τον δυσφημίσουν, εργαλειοποιώντας την οργή των χριστιανών που διώκονταν άδικα? Νομίζω ο καθένας μπορεί να βγάλει τη δική του άποψη. Γιατί τα λέω όλα αυτά? Για να δείξω τη δύναμη των φημών και των δολοπλοκιών στο στενό πυρήνα της αυτοκρατορίας στην Ρώμη. Η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία όμως δεν ήταν μόνο η Ρώμη. Οι κάτοικοι στις λίγο πιο απομακρυσμένες περιοχές, όπως η Ελλάδα, δεν μπορούσαν να έχουν καμία επαφή με αυτά τα κουτσομπολιά, όπως καταλαβαίνετε, λόγω του ότι η πληροφορία τότε ταξίδευε πολύ πιο αργά. Ούτε καν γνώριζαν εξόψεως τον αυτοκράτορα, παρά μόνο από τα νομίσματα, τα αγάλματα και τις επιγραφές που έφταναν στην περιοχή τους. Έτσι, οι Έλληνες, όπως και πολλοί άλλοι λαοί, δεν είχαν την παραμικρή εικόνα για αυτά που συζητήσαμε. Στην πραγματικότητα είχαν μια εντελώς αντίθετη, γιατί όπως μας πληροφορεί ο Σουητόνιος, σε μορφή κατηγορίας μάλιστα, ο Νέρονας λάτρευε οτιδήποτε ελληνικό σε υπερβολικό βαθμό, απαξιώνοντας τις καθαρά ρωμαϊκές δραστηριότητες, όπως λέει, που ήταν η πολιτική και ο πόλεμος. Ο ίδιος επίσης μας λέει, για να αποδείξει τις αδυναμίες του Νέρονα, ότι προτιμούσε περισσότερο το θέατρο και μάλιστα λάμβανε μέρος σε παραστάσεις, πράγμα που συνηθιζόταν στις χαμηλότερες κοινωνικές τάξεις. Επιπλέον, στη διάρκεια της περιοδίας του Νέρονα μεταξύ 66 και 68 μετά Χριστόν, ο αυτοκράτορας ανακοίνωσε την απαλλαγή της επαρχίας της Αχαΐας, που τότε ήταν συνώνυμη με όλη την Ελλάδα, από την καταβολή φόρων.
Με απλά λόγια, οι Έλληνες γνώριζαν έναν αυτοκράτορα μόνο από τα νομίσματα και τα πομπόδι ρωμαϊκά μνημεία, ο οποίος ασχολούνταν και προωθούσε το ελληνικό πνεύμα, ενώ ταυτόχρονα τους πρόσφερε και φοροαπαλλαγές, χωρίς να έχουν πρόσβαση στις πληροφορίες, τις φήμες και τα κουτσομπολιά που τον κατηγορούσαν για βαριά ατοπήματα και εγκλήματα. Νομίζω πως υπό αυτές τις συνθήκες όλοι μας δεν θα διστάζαμε να τιμήσουμε έναν τέτοιο ηγέτη. Έναν ηγέτη όμως που παρά τις φήμες και όλα όσα είπαμε, η πραγματική μορφή της διακυβέρνησής του τον κατατάσσει δικαίως ως έναν από τους χειρότερους για άλλους όμως λόγους. Παρότι ορισμένες επιλογές του ευνόησαν κάποιες μερίδες Ρωμαίων υπηκών και στη συγκεκριμένη περίπτωση τους Έλληνες. Κάπου εδώ και το σημερινό βίντεο οδεύει σιγά σιγά προς το τέλος του. Γράψτε μου στα σχόλια και τις δικές σας σκέψεις και να είστε σίγουροι ότι αργά ή γρήγορα διαβάζω όλα τα σχόλια. Επίσης, αν θέλετε να μας στηρίξετε, ξέρετε τι πρέπει να κάνετε. Δείτε το κουτί της περιγραφής, την ιστοσελίδα, τα social media και όλα αυτά. Μη σας ζαλίζω όλα τα ίδια και τα ίδια κάθε μέρα και πράξτε αναλόγως. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Σας χαιρετώ και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο επεισόδιο.